παιδιά, θέλω να σας ζητήσω 1000 συγγνώμη, ένα συγγνώμη, γιατί είπα ρε παιδιά κι εγώ να κάνω βίντεο με το κορώνα μου πως κάνω drift και μετά έβγαλα τη κορώνα μου, τέλος πάντων, στο YouTube. Παιδιά όμως, δεν την πήρα τη κορώνα μου από το συνεργείο γιατί είχαν κοπεί τα καλώδια. Σήμερα την είχε βάλει μπροστά και η δικιά μου είναι με μίζα, με το κουμπάκι, και δεν δούλευε το κουμπάκι και την έβαλε μπροστά με ένα ειδικό μηχάνημα, λέει, δεν ξέρω, και θα την πάρω σε 2-3 ημέρες, δεν ξέρω παιδιά πότε θα την πάρω. Όταν θα την πάρω θα βγάλω shorts βίντεο και θα σας ενημερώσω, εντάξει. Άμα θέλετε να το δείτε, παιδιά, εντάξει, σας είπα αυτό, αλλά θέλω μέχρι τον χειμώνα, να φτάσουν 20.000 εγγραφές. Γιατί κάποιοι μας βλέπουν χωρίς να έχουν κάνει like. Γι' αυτό και γράφει. Γι' αυτό σας ενημέρωσα αυτό που ήθελα και 1000 συγγνώμη και πάλι. Γεια!